Λίγο πριν την έναρξη της νέας σεζόν για το τμήμα Στίβου του Εθνικού Αλεξανδρούπολης, συνεχίζονται οι εγγραφές των νέων αθλητών. Ο έφορος του Συλλόγου Κώστας Πατερόπουλος απευθύνει πρόσκληση σε γονείς και νεαρούς αθλητές να γίνουν τα νέα μέλη στη μεγάλη αθλητική οικογένεια του Ιστορικού Συλλόγου της περιοχής. Ανοιχτή πρόσκληση σε όλους τους νεαρούς αθλητές απίφθινε ο έφορος του Εθνικού Αλεξανδρούπολης Κώστας Πατερόπουλος εν ώψη της έναρξης της νέας σεζόν Στίβου των Ακαδημιών της Ιστορικής Ομάδας της Πρωτεύουσας του Νομού Εύρου. Οι προπονήσεις και οι δραστηριότητες του τμήματος Στίβου ξεκινάνε τη Δευτέρα στις 3 Σεπτεμβρίου στις 5 ώρα το απόγευμα. Καλούμε όλους τους αθλητές μας αλλά και τα νέα παιδιά που θέλουν να έρθουν στην αγκαλιά της οικογένειας του Στίβου μαζί με τους γονείς τους να βρίσκονται στο Φώτης Κοσμά, στο στάδιο, στις 5 η ώρα τη Δευτέρα. Εκεί θα κάνουμε μια προσέγγιση, μια κουβεντούλα λίγο να μας γνωρίσει καλύτερα ο κόσμος. Θα υπάρχει και ένα μικρός μπουφές, σαν μια μικρή γιορτούλα και από εκεί πέρα θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες των προπονήσεων. Ο κύριος Πατερόπουλος γνωστοποίησε μάλιστα όλα τα κίνητρα εκείνα τα οποία μπορούν να οδηγήσουν ένα νεαρό αθλητή στη μεγάλη οικογένεια του Εθνικού Αλεξανδρούπολης. Καταρχήν φέτος ο Εθνικός γιορτάζει τα 85 του χρόνια. Αυτό και μόνο δημιουργεί έτσι ένα επιστέγασμα της όλης παράδοσης. Έρχεται φέτος με αυτή τη γιορτή που κάνει ο Εθνικός και θα δείτε κάποιες συνεχόμενες εκδηλώσεις. Ολοκληρώνεται μια μεγάλη ιστορία μακρόχρονη η οποία καταλήγει σε επιδόσεις, σε αποτελέσματα, σε μετάλλια. Ένας δηλαδή στόχος είναι ο αγωνιστικός και ένας στόχος είναι ο μαζικός. Μαζικός αθλητισμός. Καταφέρνει φέτος το τμήμα Στίβου να βρίσκεται στη δεύτερη θέση της θρακικής κατάταξης των συλλόγων μετά την Ολυμπιάδα Κομωτινή. Μετά από πολλά χρόνια επανερχόμαστε σε επιτυχίες. Τουλάχιστον 15 χρόνια είχε ο Εθνικός να πανηγυρίσει επιτυχίες, πανελλήνια μετάλλια και καταξίωση αγωνιστική. Αλλά καταφέρνουμε με την οργανωμένη προσπάθεια που κάνουμε τα τελευταία χρόνια να έχουμε μια μεγάλη μάζα μικρών αθλητών τα οποία να γυμνάζονται συστηματικά και οργανωμένα, αλλά και να δίνουμε κίνητρα στους γονείς και οικονομικά, δηλαδή οικονομικά με χαμηλές συνδρομές, αυτό εννοώ, αλλά και πολλές προσφορές τα οποία κάνουμε στα παιδιά, ρουχισμό, αγωνιστικές δραστηριότητες, εκδρομές, να δίνουμε κάποιες παροχές, τις οποίες στις δύσκολες μέρες που ζούμε τις οικονομικές, τα παιδιά και οι γονείς να βλέπουν τον Εθνικό σαν μια αγκαλιά. Η οικονομική κρίση που έχει επηρεάσει όλους τους τομείς της ανθρώπινης ζωής και δραστηριότητας στη Θράκη έχει βάλει και τον Εθνικό με τους ανθρώπους του Συλλόγου πάντως να κάνουν ό,τι μπορούν ώστε να μην επηρεαστεί στο ελάχιστο η ποιότητα και οι δράσεις της ομάδας. Θα προσπαθήσουμε να μην το κάνει αυτό, παρόλο που δεχόμαστε σίγουρα πλήγμα, μιας και μειώθηκαν οι επιχορηγήσεις, όπως είπατε, των ομοσπονδιών. Όμως για την ώρα καταφέρνουμε να ανταπεξερχόμαστε με τις συνδρομές των γονέων, αλλά και τις συνδρομές κάποιων χορηγών που έχουμε και τους ευχαριστούμε, οι οποίοι παρά τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες βλέπουν τον Εθνικό σαν μια. Βλέπουν τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται μέσα στον Εθνικό και καταφέρνουν ακόμα και σήμερα να στηρίζουν τις προσπάθειές μας και τους ευχαριστούμε. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, δύο λεπτά πριν από τις 10 ολοκληρώθηκαν οι ειδήσεις μας. Δείτε στη συνέχεια την εκπομπή Αγροτική Επανάληψη με τον Χρήστο Γιουμουσίδη σε Αγροτική Ανάπτυξη με τον Χρήστο Γιουμουσίδη σε Επανάληψη. Περίπου στις 12 η Γεωργία Πεάδου στα νέα της, στα μεσάνυχτα. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.